Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε. Δόξα σοι ο Θεός ημών. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας ο πανταχού και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε, η της Τριάδος εφανερώθη προσχή, του γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητόν σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα ενίδη υστεράς εβεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και καθίστε. Και ενδύσαστε των νέων, των κενών άνθρωπων, των κτισθέντα υπό του Θεού. Είναι το πρώτο μας κήρυγμα για τη νέα χρονιά. Λίγο η πόρτα ανοιχτή, λίγο. Είναι το πρώτο μας κήρυγμα. Το προηγούμενο κήρυγμα είχε σαν θέμα χωρίς Χριστό ή εν Χριστώ. Βάσει και του κηρύγματος αυτού και του σημερινού κηρύγματος και του επομένου είναι πάντα η προς Εφεσίους επιστολή. Τι σημαίνει ζωή χωρίς Χριστό? Κυρίως σημαίνει ζωή με δύο τραγικά πράγματα που είναι τα πιο σκληρά: η αναλγησία και η ασέλγεια. Αυτά τα δύο πράγματα είναι τα φοβερά και σε αυτά οφείλονται όλα. Η αναλγησία, η σκληρότητα, η πόρωσης. Για όλα μπορεί να μετανοήσει κανείς. Όταν όμως φτάσει στη σκληρότητα, στην αναλγησία, να μην πονάει ούτε για τον εαυτό του ούτε για τους άλλους, τότε φτάνει στον μηδενισμό της ελευθερίας και στην καταπίεση και βία εις βάρος των άλλων. Αυτή η αναλγησία. Δεν μας συγκινούν τα προβλήματα, ούτε τα δικά μας δικαιώματα για τη σωτηρία μας. Και η αναλγησία έχει ως καρπόν την ασέλγεια. Η ασέλγεια, η κάθε μορφής ανώμαλη διαστραμμένη κατάστασης, είναι καρπός αυτής της αναλγησίας. Το Ευαγγέλιο λοιπόν του Ιησού Χριστού, όπως το κηρύττει ο Απόστολος Παύλος και ιδίως στην προς Εφεσίους επιστολή, θέλει να μας βγάλει από τη σκληρότητα, να μας πάει στην ευαισθησία, από την αναλγησία, να μας βγάλει από την ασέλγεια, να μας πάει στην καθαριότητα, στην καθαρότητα της ψυχής, στην άφεση των παραπτωμάτων και να μας κάνει καινούριους ανθρώπους. Καινούριους χρόνους, καινούργιοι άνθρωποι. Άλλωστε, αρχή κακή, τέλος κακό. Αρχίσαμε πολύ άσχημα και αυτή τη χρονιά. Πόσοι άνθρωποι ξεκίνησαν την καινούργια χρονιά, την καινή χρονιά, με την ευλογία του Θεού. Πόσοι πήγαν στην εκκλησία? Ξέρετε ότι ο λιγότερον εκκλησιάσματα τα έχει η πρώτη του έτους. Μου λένε όλοι οι ιερείς, άδειες οι εκκλησίες. Έλεγα σε κάποιον, βρε παιδί μου, γιατί απόψε δεν έρχεσαι στην εκκλησία να ευλογηθεί η ζωή σου και η ζωή της οικογένειας σου και να αρχίσει η νέα χρονιά με την ευλογία του Θεού? Μα δεν με αφήνουν οι συγγενείς. Έως πότε, λέω, θα μας καπελώνουν οι ασεβείς και οι άθεοι? Να ζούμε τη δική του ζωή σε μερικές χρονικές στιγμές έκτακτες της ζωής μας. Άρα λοιπόν αρχίζει η νέα χρονιά χωρίς την ευλογία του Θεού. Και επομένως είναι δυνατόν να γίνουμε καινοί άνθρωποι? Τι σημαίνει καινός άνθρωπος? Αυτό είναι το θέμα σήμερα. Σημαίνει καινούριος άνθρωπος. Καινούριος άνθρωπος κατά τον Απόστολο Παύλο, πρώτον είναι ο άνθρωπος που θέλει να είναι πάντα μαθητής του Χριστού. Λέει χαρακτηριστικά στην προς Εφεσίους επιστολή ο Παύλος:
Είστε, λέει, μαθητές του Χριστού, ήγε ούτως εμάθετε Χριστόν. Μακάρι αυτά που μάθετε και διδακτήκατε να είναι σύμφωνα με τη διδασκαλία του Ιησού Χριστού. Οι χριστιανοί, οι πρώτοι χριστιανοί λεγόντουσαν μαθητές, μετά λεγόντουσαν πιστοί. Προτού να ονομαστούν χριστιανοί στην Αντιόχεια, λέγονταν μαθητές του Χριστού ή πιστοί. Σήμερα γίνονται χριστιανοί χωρίς να έχουν περάσει από το στάδιο της μαθητείας. Ποτέ δεν βαπτίζονταν χριστιανοί στην αρχαία εκκλησία εάν δεν περνούσαν από το στάδιο της κατηχήσεως. Κατηχούμενος σημαίνει αυτός που μαθητεύει, αυτός που ακούει, αυτός που διδάσκεται από τον πρεσβύτερο της κατηχήσεως και διδάσκεται την πίστη στο Χριστό, το θαυμασμό στο πρόσωπο του Ιησού Χριστού, διδάσκεται το μυστήριο της σωτηρίας εν Χριστώ Ιησού, και όταν πιστέψει αληθινά, τότε από την τάξη των κατηχουμένων πηγαίνει στην τάξη των πιστών δια του βαπτίσματος. Σήμερα οι χριστιανοί έχουν περάσει από το στάδιο της μαθητείας, έγιναν ποτέ μαθητές του Χριστού. Δεν θα μιλήσω για τα λίγα, τα ελάχιστα παιδιά που πηγαίνουν πλέον στα κατηχητικά σχολεία, όπου λειτουργούν και καλώς λειτουργούν και πρέπει να λειτουργούν. Ελάχιστα είναι τα παιδιά. Οι περισσότεροι είναι κατηχημένοι. Ξέρετε, ποτέ δεν υπήρξα αντίθετος στον νηπιοβαπτισμό, γιατί τότε δεν θα ήμουν όσο κληρικός αν αρνιόμουν τον νηπιοβαπτισμό, που άλλωστε και εγώ νήπιο βαπτίστηκα και εσείς νήπια βαπτιστήκατε. Όμως ο νηπιοβαπτισμός, ο οποίος είναι καθιερωμένος από την Εκκλησία και είναι μια ευλογία διότι το παιδί αγιάζεται από μικρό, ο νηπιοβαπτισμός μας έχει δημιουργήσει τεράστια προβλήματα. Πρώτον, διότι το παιδί το βαπτίζουμε χωρίς να το ρωτάμε, χωρίς να ξέρει τίποτε, και διότι αυτοί που αναλαμβάνουν την ευθύνη να κατηχήσουν το παιδί, οι 4 παράγοντες, ο πατέρας, η μητέρα, ο λεγόμενος ανάδοχος και ο κληρικός, οι ίδιοι δεν είναι κατηχημένοι. Τουλάχιστον οι 3, ας πω ότι ο κληρικός είναι λίγο κατηχημένος και γνωρίζει να διδάξει το πρόσωπο του Ιησού Χριστού και το θαυμασμό στο πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Οι άλλοι 3 έχουν μετανοήσει, έχουν εξομολογηθεί, γνωρίζουν την αλήθεια. Σε ποιον εμπιστευόμαστε την ψυχή αυτή που βαπτίζεται το παιδί? Δεν φταίει καθόλου το παιδί φυσικά, αλλά το παιδί όταν μεγαλώσει δικαιολογημένα ρωτάει, εμένα δεν με ρωτήσατε όταν με βαπτίσατε? Εγώ όταν έφτασα 18 χρόνων δεν θα το έλεγα αυτό στους γονείς μου, θα τους δοξολογούσα όπως και εσείς, διότι με βάψανε και με έκαναν χριστιανό. Αλλά οι περισσότεροι νέοι δεν είναι έτσι. Και γιατί δεν είναι έτσι? Πρώτον, διότι βαπτίστηκαν μικρά παιδιά και κανείς δεν ανέλαβε την ευθύνη να τους κατηχήσει και να τους κάνει συνειδητά μέλη της Εκκλησίας του Ιησού Χριστού. Δηλαδή, να τους διδάξει τον Ιησού Χριστό που είναι η αλήθεια. Δεύτερον, διότι οι λεγόμενοι υπεύθυνοι, οι 4 παράγοντες, δεν έχουν καμία υπευθυνότητα στο μεγάλο και σπουδαίο αυτό θέμα. Γι' αυτό και πολλές φορές λέω, μην αναλαμβάνετε να γίνεστε εύκολα ανάδοχοι σε βαπτίσεις, και ιδίως όταν γίνεται και διακομόδηση της βαπτίσεως. Ξέρετε, μου λέει κάποιος, δεν θα βαπτίσω εγώ διότι έχω βαπτίσει πολλά παιδιά, θα βάλουμε το κοριτσάκι. Ποιο κοριτσάκι? Το κοριτσάκι σου? Με συγχωρείς, 10 χρονών παιδί, κούκλες παίζουμε στη βάπτιση, αυτοκινητάκια με τα παιδιά παίζουμε στη βάπτιση. Λάθος κάνεις, είναι φρικτό μυστήριο. Τι φορτώνεις το παιδί σου ένα τέτοιο βάρος? Και το τρίτο και το σπουδαιότερο, η ποιμαντική της Εκκλησίας σήμερα, της διοικήσεως της Εκκλησίας, δεν ασχολείται με αυτό το θέμα. Τι θα γίνει με τη μαθητεία? Όταν ένας Άγιος Ιγνάτιος ο Θεοφόρος, που είχε φτάσει 105 ετών και οδηγείτο στο μαρτύριο, και έλεγε στην επιστολή του έτσι προς τους χριστιανούς της Σμύρνης, και έλεγε ότι νυν άρχομαι μαθητής είναι, τώρα αρχίζω να γίνω μαθητής. Εμείς πώς παριστάνουμε ότι τα ξέρουμε όλα όταν δεν ξέρουμε τίποτε? Το πρώτο λοιπόν στοιχείο του καινού ανθρώπου είναι να γίνει μαθητής του Χριστού.
Διότι, λέει ο Παύλος, αν αυτά που ακούσατε πραγματικά είναι η αλήθεια του Χριστού. Η απάντησή μας είναι αρνητική, δυστυχώς, διότι τυπικά είμαστε χριστιανοί. Με την πρώτη όμως επίθεση της απιστίας, της αθείας, της αιρέσεως, της διαστρεβλώσεως της αλήθειας, με την πρώτη επίθεση αμέσως αποδεικνύεται ότι είμαστε τυπικά χριστιανοί και μετά γινόμαστε και αχριστιανοί. Όταν σήμερα πλέον στην Ελλάδα ο μεγάλος κίνδυνος δεν είναι αυτά που βλέπουμε, ο μεγάλος κίνδυνος είναι η αθεία από τους λεγόμενους βαπτισμένους Ορθοδόξους Χριστιανούς. Άρα λοιπόν το πρώτο για τον καινό άνθρωπο είναι να γίνει μαθητής του Χριστού. Καθώς εστίν, λέει ο Παύλος, αλήθεια εν το Χριστό. Ο Χριστός είναι η αλήθεια. Ο Χριστός είναι η αυτοαλήθεια. Ο Χριστός αποκάλυψε την αλήθεια του ουρανού. Ο Χριστός αποκάλυψε την τριαδική αλήθεια. Ο Χριστός είναι η αλήθεια, όχι του Αγίου Πνεύματος απλώς η αλήθεια, είναι η αλήθεια εν λόγω και έργο. Ο Χριστός έζησε την αλήθεια, έδειξε την αλήθεια και στο πρόσωπό του βλέπουμε την αλήθεια. Όταν λοιπόν δεν έχουμε κατηχηθεί και δεν έχουμε γίνει μαθητές της αλήθειας του Χριστού, γιατί για την αλήθεια έχουμε μάθει πολλά θρησκευτικά παραμύθια, τότε δεν γίνεται κανείς καινός άνθρωπος. Καινούριος άνθρωπος δεν γίνεται με παραμύθια θρησκευτικά, ούτε και με θρησκευτικά πράγματα που δεν είναι παραμύθια, είναι αληθινά. Είναι όμως θρησκευτικά πραγματάκια, δεν είναι εκκλησιαστικές αλήθειες, δεν είναι ο Ιησούς Χριστός. Το είπα και άλλη φορά, θα το τονίζω συνέχεια όσο ζω. Όταν μια εικόνα όμορφη του Χριστού τη γεμίσουμε με λουλούδια και χαθεί το πρόσωπο του Χριστού, τα λουλούδια μ' αρέσουν, είναι ευώδη, είναι όμορφα, είναι πολύχρωμα, μα αφού μου κρύβουν το πρόσωπο του Χριστού θα τα μεριάσω, θα τα διώξω, δεν τα θέλω τα λουλούδια, να φύγουν τα λουλούδια. Τι να τα κάνουν τα λουλούδια το μου κρύβουν το πρόσωπο του Χριστού, τι να τα κάνω τα μπιχλιμπίδια της θρησκευτικής τάχα παράδοσης όταν μου κρύβουν το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Και όταν έχω μια ωραία κορνίζα, σκαλιστή χρυσή κορνίζα και μέσα σε αυτή έχω την εικόνα του Χριστού και η προσοχή εστιάζεται στη σκαλισμένη κορνίζα και δεν εστιάζεται η προσοχή μας στο πρόσωπο του Ιησού Χριστού, τότε το πρώτο που θα κάνω να καταστρέψω την κορνίζα. Ναι, δεν καταστρέφω την παράδοση που λένε μερικοί, γιατί για μένα παράδοση είναι αυτό που παρέδωσε ο Χριστός στους Αποστόλους, αυτό που παρέδωσαν οι Απόστολοι σε εμάς. Το πρόσωπο του Ιησού Χριστού, το μυστήριο του Ιησού Χριστού, τη λειτουργική μας παράδοση, το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Τα 4 καινούργια πράγματα που θα σας πω επιγραμματικά στο τέλος της ομιλίας μας. Εδώ λοιπόν το πρόβλημα είναι, είμαστε μαθητές, μας έχει φανερωθεί το πρόσωπο του Ιησού Χριστού, έχουμε γνωρίσει τον Ιησού Χριστό και τον Ιησού Χριστό τον βλέπει κανείς με τα ειδικά κιάλια. Τα κιάλια έχουν 2 διόπτρες, θα έλεγα, 2 γυαλιά, έτσι. Για να δει κανείς λοιπόν τον Χριστό και να τον γνωρίσει αληθινά ποιος είναι ο Ιησούς Χριστός της Εκκλησίας, του Σταυρού, της Αναστάσεως, της αιωνιότητας, της Αθανασίας, της Βασιλείας των Ουρανών, ποιος είναι αυτός ο Ιησούς Χριστός, πρέπει να έχουμε αυτά τα 2 γυαλιά στα κιάλια μας. Το ένα είναι η πίστης, μόνο που δεν φτάνει μονάχα η πίστης. Γιατί και ο διάβολος πιστεύει ότι δεν μπορεί ποτέ να αναγνωρίσει τον Χριστό και να σωθεί. Η πίστη και το δεύτερο είναι η μετάνοια. Γι' αυτό όσοι έχουν καθαρή καρδιά αυτοί το Θεό τον βλέπουν. Άρα λοιπόν καινός άνθρωπος αρχίζει από τη μαθητεία. Ξεκινήσαμε τον καινούριο χρόνο ως μαθητές του Χριστού. Αρχίσαμε να διαβάζουμε ως μαθητές το Ευαγγέλιό Του. Αρχίσαμε να μαθητεύουμε στο μεγάλο σχολείο της Εκκλησίας που λέγεται μετάνοια και εξομολόγηση. Ο Απόστολος Παύλος προχωράει και λέει καινούριος άνθρωπος ποιος είναι. Ο Παύλος τόσο στην προς Εφεσίους όσο και στην προς Ρωμαίους και σε άλλες επιστολές του έχει 2 εικόνες για να αντιπαραβάλει τον παλαιό άνθρωπο και τον νέο άνθρωπο. Ο παλαιός άνθρωπος είναι ο παλαιός Αδάμ, ο νέος άνθρωπος είναι ο νέος Αδάμ, και για να δείξει ποιος είναι ο παλαιός και ο νέος και για να δει πως ο παλαιός άνθρωπος, ο παλιάνθρωπος γίνεται νέος άνθρωπος, καινός άνθρωπος, καινή κτήσης,
έχει την εικόνα του ντυσίματος, του ρούχου. Όταν φοράς ένα ρούχο πολύ καιρό επάνω σου, αυτό το ρούχο βρωμίζει, όχι μόνο βρωμίζει, αλλά σαπίζει επάνω σου, δημιουργεί και πληγές στο σώμα σου, αρχίζεις και βρωμάς και μυρίζεις και δεν το αντέχεις. Δεν το αντέχεις. Το πετάς το ρούχο, μετά καθαρίζεσαι, πλένεσαι και φοράς καινούρια ρούχα. Αυτή την εικόνα της απεκδύσεως και της ενδύσεως. Να ξεντηθούμε και να ντυθούμε. Να πετάξουμε τον παλαιό άνθρωπο και να ντυθούμε τον νέον άνθρωπο. Τον ανακαινούμενο, τον κτισθέντα. Αυτή την εικόνα την παρουσιάζει και στην προς Εφεσίους και στην προς Ρωμαίους επιστολή. Ακούστε τον πώς το λέει. Αντιδιαστέλλοντας τον παλαιό και τον καινό άνθρωπο. Απόθεστε ημείς κατά την πρώτερον αναστροφήν των παλαιών άνθρωπων, των θυρώμενων κατά της επιθυμίας της απάτης. Κρατήστε τη λέξη απάτη. Και γιατί η επιθυμία λέγεται απάτη και γιατί η αμαρτία λέγεται απάτη. Ντύνομαι και ξεντύνομαι είναι η εικόνα του Παύλου. Ποιον ξεντύνομαι? Ξεντύνομαι τον παλαιό Αδάμ. Ο παλαιός άνθρωπος είναι ο παλαιός Αδάμ, εκείνος που μας μετέδωσε ύστερα από την απάτη, η επιθυμία της απάτης. Από την απάτη ξεκινούν όλα και τελικά η αμαρτία είναι η απάτη. Λοιπόν, μετέδωσε ο παλαιός Αδάμ στον άνθρωπο, σε μένα και σε εσάς, το μικρόβιο της αμαρτίας. Και όταν ο μικρόβιο της αμαρτίας μπορεί να το πείτε κληρονομικότητα, μπορεί να το πείτε προπατορικό αμάρτημα, μπορεί να το πείτε ροπή προς την αμαρτία, μπορεί να το πείτε η φύση του ανθρώπου δεν φταίει καθόλου. Ούτε ο χαρακτήρας σας θα αλλάξει, ούτε η φύση μας θα αλλάξει, ούτε θα βάζουν να είμαστε άνθρωποι. Εκείνο που μπορεί να αλλάξει είναι πώς θα αντιμετωπίσουμε εν Χριστώ Ιησού το μικρόβιο της αμαρτίας, το οποίο μικρόβιο της αμαρτίας είναι του παλαιού Αδάμ, του παλαιού ανθρώπου, του παλιού ανθρώπου που έχουμε μέσα μας. Το μικρόβιο της αμαρτίας μας κάνει, λέει ο Παύλος αλλού, θηρία. Όταν έχω ένα θηρίο, το θηρίο δεν εξημερώνεται εύκολα. Όταν έχω ένα θηρίο δεν παίζω με το θηρίο. Όταν έχω ένα θηρίο το οποίο ξεδοντιάζει και κατασπαράζει, δεν το τρέφω αυτό το θηρίο, δεν το αγριεύω αυτό το θηρίο. Και θα προσέξω μήπως αυτό το θηρίο κάπου κοιμάται, έτσι αδρανεί, έχει πέσει σε χειμερία νάρκη και εγώ νομίζω ότι πάει, τελείωσε η υπόθεση με το θηρίο. Δεν είναι έτσι όμως. Το θηρίο θα ξυπνήσει σε κάποια στιγμή, θα αρχίσει πάλι να βρυχάται, θα επιτίθεται το θηρίο, θα σε κατασπαράξει το θηρίο. Αυτή είναι η αμαρτία. Μας κάνει θηρία. Θηρία του εγωισμού, θηρία του θυμού, θηρία της σάρκας, θηρία της φιλαργυρίας, θηρία. Μερικές φορές σαν να αδρανοποιείται αυτή η θηριώδης κατάσταση μέσα μας και τότε είναι το επικίνδυνο. Καλύτερα να βλέπω το θηρίο ότι είναι θηρίο και να το αντιμετωπίζω και να κατορθώσω να το ξεδοντιάσω το θηρίο, παρά να με εξαπατά το θηρίο ότι κοιμάται και εξαφανίστηκε και τότε πέφτω στο μεγάλο κίνδυνο που λέγεται ραθυμία, αδιαφορία, νοχέλεια, πνευματική. Και σε αυτή τη ραθυμία έχουμε πέσει, διότι νομίζουμε ότι είμαστε εντάξει. Τα πάθη μας δήθεν καταπραίνθηκαν γιατί κάποτε τα εξομολογηθήκαμε, όμως τα πάθη δεν εξαλειφθήκανε και τα πάθη πάλι θηριεύουν. Και επομένως αυτά τα πάθη μας κάνουν παλαιούς ανθρώπους. Και αυτός ο παλαιός άνθρωπος που το μικρόβιο γίνεται θηριώδης κατάστασης, αυτός ο παλαιός άνθρωπος έρχεται μετά να κατασπαράξει όχι μόνο την ψυχή αλλά και το σώμα. Ο Απόστολος Παύλος παράλληλα με την προς Εφεσίους λέει στην προς Ρωμαίους επιστολή, ο παλαιός ημών άνθρωπος συνεσταυρώθη ή να καταργηθεί το σώμα της αμαρτίας του μικέτη δουλεύει ημάς τη αμαρτία. Ο παλαιός άνθρωπος λοιπόν έχει σταυρωθεί. Εμείς έχουμε σταυρωθεί. Δηλαδή είναι δυνατόν ποτέ ο σταυρωμένος Ιησούς Χριστός να ξεκαρφώσει το χέρι του και με το χέρι του να αρπάξει το δημόσιο χρήμα, να πούμε, ή αυτά που είναι δικά σου να τα κλέψει? Μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα?
Λοιπόν, όλη η κλοπή, όλη η απάτη, όλη η κομπίνα, όλα αυτά που ακούτε αυτές τις μέρες που γίνεται συνέχεια και ανακαλύπτω συνέχεια πως κλέβαν όλοι οι ανώτεροι, κλέβαν το δημόσιο χρήμα, είτε ταχυδρομικό ταμιευτήριο λέγεται, είτε λέγεται τράπεζα, είτε λέγεται εξοπλισμός, είτε λέγονται αυτά. Όλοι αυτοί τι είναι? Αν είχαν γίνει χριστιανοί, τότε θα είχε σταυρωθεί ο παλαιός άνθρωπος και το χέρι που είναι καρφωμένο δεν κλέβει και το στόμα του σταυρωμένου δεν βρίζει και τα πόδια που είναι καρφωμένα δεν κλωτσάνε, δεν τρέχουν σε ενέργειες αμαρτωλές. Γι' αυτό λέει ο Παύλος, λοιπόν, ο παλαιός άνθρωπος συνεσταυρώθη, του μικέτη δουλεύει ημάς τη αμαρτία. Όταν ξεντύνουμε λοιπόν τον παλαιό άνθρωπο, αυτό δεν σημαίνει ότι αρνούμε την ανθρώπινη φύση, αυτό σημαίνει ότι πολεμώ κάθε ενέργεια της αμαρτίας. Η φύση του ανθρώπου παραμένει η ίδια, αλλά δεν γίνεται πλέον η φύση του ανθρώπου όργανο της αμαρτίας. Η αμαρτία ως θηρίο, η αμαρτία ως μικρόβιο, η αμαρτία ως καταστροφή δεν καταστρέφει μονάχα την ψυχή, καταστρέφει και το σώμα. Γι' αυτό ο Απόστολος Παύλος έχει αυτή τη χαρακτηριστική φράση, τα οψώνια της αμαρτίας θάνατος. Η αμαρτία δηλαδή βάζει τη σφραγίδα της πάνω και στο σώμα. Δεν βάζει μόνο στην ψυχή, δεν κάνει την ψυχή άτακτη, ανισόρροπη, εγωιστική, αλλά σφραγίζει και το σώμα. Και σφραγίζει το σώμα με διάφορα πάθη και με διάφορες κακίες και με διάφορες αρρώστιες. Παρασημοφορεί τους δράστες της και τους ήρωές της η αμαρτία. Όταν σκεφτεί κανείς ότι κάθε χρόνο πεθαίνουν από καρκίνο του πνεύμονα ή καρκίνο της καρδιάς ή από καρδιακά παθήματα άλλα, πεθαίνουν εκατομμύρια άνθρωποι για ένα ανόητο πάθος που λέγεται τσιγάρο. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν πως βάζει τη σφραγίδα και πως παρασημοφορεί η αμαρτία. Όταν ο Παύλος ως παράσημά του έχει τα στίγματα του Κυρίου Ιησού, δηλαδή τα ματωμένα βασανιστήριά του, και εμείς πάνω στο σώμα μας, την ύπαρξή μας, την ψυχή μας έχουμε τη σφραγίδα του κακού, γιατί είμαστε ακόμα παλαιοί άνθρωποι, τότε αντιλαμβάνεστε ότι δεν ξεκίνησε ακόμα ο δρόμος της καινότητας, να γίνουμε καινοί άνθρωποι, καινούργοι άνθρωποι. Και η τελευταία σφραγίδα εδώ και 50 χρόνια, που είναι φρικτή σφραγίδα της αμαρτίας, είναι το περίφημο AIDS. Πέστε σε αυτούς που μιλάνε για ακολασία, για ασέλγεια, για ανομαλία, για ομοφιλοφιλία, για διαστροφή, για προγαμιαίες σχέσεις. Πέστε τους, αυτό το AIDS ποιος το γεννάει? Το γεννάει η αγνότητα, το γεννάει η καθαρότητα, το γεννάει η τίμια ζωή, το γεννάει η ηθική ζωή, το γεννάει ο ηθικός γάμος. Ποιος το γεννάει αυτό το AIDS? Οι τρεις φρικτές αμαρτίες, τις ξέρετε, να μην τις πω αυτή τη στιγμή. Άρα λοιπόν αυτό που λέει ο Παύλος, φθήρεται ο άνθρωπος και το σώμα του που είναι ναός, και έτσι στον ναόν του Θεού φθερεί τούτον ο Θεός. Όποιος λοιπόν η πρώτη πράξη πετάει τον παλαιό άνθρωπο, αυτός κερδίζει και πνευματικά και σωματικά. Γίνεται καινός άνθρωπος, καινούριος άνθρωπος. Και τότε η επιθυμία δεν γίνεται επιθυμία της απάτης. Να που σας είπα, προσέξτε τη λέξη απάτη. Η επιθυμία της αμαρτίας στον παλαιό άνθρωπο είναι απάτη. Γιατί είναι απάτη? Δεν είναι απατεώνας εκείνος ο οποίος θέλει να εξαπατήσει ένα αγνό παιδάκι, ένα μικρό παιδάκι, να το εξαπατήσει και να το κερδίσει και να το οδηγήσει και να το διαφθείρει και δεν είναι απατεώνας όταν του δίνει μια καραμέλα που ξέρει το παιδάκι του αρέσει η καραμέλα και την γλύφει και μέσα στην καραμέλα έχει κρύψει το φαρμάκι. Ρε απατεώνα, γιατί δίνεις την καραμέλα αυτή που αρέσει το παιδί και μέσα στην καραμέλα κρύβεται το φαρμάκι? Αυτή είναι η επιθυμία της απάτης σήμερα. Αυτή είναι η αμαρτία όπως σερβίρεται σήμερα με όλους τους τρόπους και με όλα τα μέσα της μαζικής ανημέρωσης και ακόμα χειρότερα με το ίντερνετ, με μια γλυκύτητα, και μετά φθήρεται ο άνθρωπος γιατί μέσα έχει το φαρμάκι. Τι είναι ο παλαιός άνθρωπος εάν δεν έχει πετάξει από πάνω του το ρούχο της αμαρτίας?
είναι απατεώνας και απατάει και τον εαυτό του και τους άλλους. Είναι μια βιτρίνα που τη βλέπεις όμορφη τη βιτρίνα, τη θαυμάζεις, όμως αν σπάσεις τη βιτρίνα και μπεις μέσα στη βιτρίνα βλέπεις ψόφια ζώα, ψόφια ποντίκια, ψόφια σκυλιά, ψόφια κατιά, ελεηνή κατάσταση. Αυτή είναι μια θρησκευτική βιτρίνα γίναμε στον τόπο μας. Και πίσω από αυτή τη βιτρίνα κρύβεται η διαστροφή, η διαφθορά, κρύβεται η αθεία. Ναι, πίσω από αυτή τη βιτρίνα, από τις λιτανίες, από τα λείψανα, γύρω από όλα αυτά τα πράγματα, τα οποία του Θεού είναι αυτά όταν γίνονται, διότι υπάρχει βάθος και όχι μόνο βιτρίνα, διότι υπάρχει και ουσία και όχι μόνο τύπος. Διαφορετικά είναι μια βιτρίνα που άμα τη σπάσει ο Χριστός, τότε το απόστημα θα γίνει βρωμερό. Άρα λοιπόν, για να γίνουμε νέοι άνθρωποι, λέει ο Παύλος, πρώτον να γίνουμε μαθητές του Χριστού, δεύτερον να πετάξουμε από πάνω μας το ρούχο του παλαιού ανθρώπου, του παλαιού Αδάμ. Δεν φτάνει όμως να ξεντηθούμε. Όταν ξεντηθεί κανείς ένα βρώμικο ρούχο δεν μένει γυμνός. Γιατί αν μείνει γυμνός δεν θα κρυώνει μόνο όταν είναι χειμώνας, αλλά είναι και ασχημοσύνη να είναι κανείς γυμνός και να προκαλεί με τη γυμνότητά του, όπως δυστυχώς προκαλούν το καλοκαίρι άντρες και γυναίκες. Ξεντύνεται κανείς ένα ρούχο όχι να μείνει γυμνός, αλλά να ντυθεί αμέσως ένα καινούριο καθαρό ρούχο. Η χριστιανική ζωή, η καινή ζωή, η καινούργια ζωή δεν είναι άρνηση μόνο, είναι θέσεις και θέσεις είναι. Θα ντυθούμε τον νέον άνθρωπο. Είναι το τρίτο στοιχείο του Αποστόλου Παύλου για τον καινό άνθρωπο. Πρώτον γίνω μαθητής του Χριστού και πετάω τα ρούχα του παλαιού Αδάμ και ντύνομαι, δεν μένω γυμνός, ντύνομαι το νέο Αδάμ. Και λέει, και εντυθείτε, λέει ο Παύλος, των καινών άνθρωπο. Νάτος ο κενός άνθρωπος. Ο κενός άνθρωπος δεν είναι πλέον μια ιδεολογία, ούτε είναι μια νοσταλγία ο κενός άνθρωπος, ούτε είναι μια ουτοπία, ούτε είναι ένα ψέμα ο κενός άνθρωπος, ούτε είναι μια κοροϊδία ο κενός άνθρωπος. Είναι υπόστασης ο κενός άνθρωπος, είναι το πρόσωπο του Ιησού Χριστού, είναι ο νέος Αδάμ. Ντυθείτε των κενών άνθρωπων. Ο Χριστός δεν είναι μόνο για μια θεωρία, ο Χριστός δεν είναι για ένα θαυμασμό, να τον ντυθούμε. Τι θα να τον ντυθούμε? Να γίνουμε ένα με τον Χριστό. Όσοι εις Χριστόν ευαπτίστητε, λέμε, πέστε, Χριστόν ενεδίσαστε. Ντυθείτε των κενών άνθρωπων, των κατά Θεόν κτισθέντα. Κοιτάξτε τι ωραία λέξη, κτισθέντα. Ο κενός άνθρωπος, ο Χριστός, που είναι ο κτίστης του κόσμου, κτίστηκε. Με αυτό είναι το μυστήριο. Ο δημιουργός δημιουργήθηκε και ο κτίστης κτίζεται, που λέει ο Γρηγόριος ο θεολόγος. Αλλά δεν είναι μόνο ο κενός άνθρωπος, ο Ιησούς Χριστός, που είναι ο απόλυτα κενός άνθρωπος, ο καινούριος άνθρωπος της καινής διαθήκης, της καινής διδαχής, της καινής αγάπης, της καινής κτήσεως, της καινής νοσταλγίας, του καινού ουρανού και της κοινής γης που προσδοκάμε. Δεν είναι μόνο το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Κάθε άνθρωπος, χριστιανός, που πετάει τα ρούχα της αμαρτίας και εξομολογείται και καθαρίζεται και ντύνεται το Χριστό και φροντίζει να ντύνεται το Χριστό, αυτός είναι κτισμένος, ξαναδημιουργημένος. Προσέξτε το κτισθέντα, εν δικαιοσύνη και οσιότητη. Το λέμε στη βάπτιση, ενδύσαστε Κύριο, όσοι στον ευαπτίσαστε Χριστόν ενδύσαστε. Το λέει ο Απόστολος Παύλος και στην προς Ρωμαίους, ενδύσαστε τον Κύριον Ιησούν και τη σαρκός πρόνοιαν μη ποιήστε εις επιθυμίαν. Όταν ντυθούμε τον Χριστό, τότε φεύγουν οι σαρκικές επιθυμίες, ή και αν έρχονται και μας ζαλίζουν, πάλι εν Χριστώ Ιησού τις διώχνουμε. Ο νέος άνθρωπος λοιπόν αφήνει τον παλαιό και ντύνεται τον καινούριο, και τότε όταν είναι το καινούριο γίνεται θαυμαστό δημιούργημα του Θεού. Λέει ο Ιερός Χρυσόστομος ότι ο νέος, ένας νέος άνθρωπος είναι υγιής, είναι αγνός, ένα παλικάρι, είναι και δυνατό παλικάρι, διότι έχει και νεότητα και υγεία και αγνότητα και καθαρότητα. Έτσι λέει ο χριστιανός που γίνει κενός άνθρωπος και ζει την αιωνία νεότητα, δεν έχει σημασία η ηλικία. Μπορεί να είναι κανείς μεγάλος στην ηλικία και να είναι νέος στην καρδιά, ή μάλλον νέος της Καινής Διαθήκης και νέος
των κενών ουρανών, έτσι. Γι' αυτό είναι ισχυρός. Και τι σημαίνει ισχυρός? Ισχυρός είναι εκείνος ο οποίος αντιστέκεται. Και δεν αντιστέκεται ένας νέος, αντιστέκεται και ένας γέρος. Όλοι αντιστεκόμαθα και πρέπει να αντιστεκόμαθα στην αμαρτία. Και τότε είναι η θαυμαστή δημιουργία του Θεού, το κτισθέντα. Πολλές φορές σας έχω πει για το μικρό και το μεγάλο θαύμα. Μάλλον θα πω για την παλιά δημιουργία και τη νέα δημιουργία. Η παλιά δημιουργία μας έκανε ο Θεός από το μηδέν. Δεν σε ρώτησε ο Θεός να σε κάνει, ούτε σε ρώτησε αν θες να σε κάνει άνθρωπο ή αν θες να σε κάνει γορίλα. Δεν ρωτάει ποτέ το κεραμικό, λέει ο Παύλος, δηλαδή η κανάτα ή το σταμνί. Δεν ρωτάει ποτέ τον κεραμοποιό, γιατί με έκανες εμένα κανάτα και δεν με έκανες σταμνί. Έτσι ήθελε, ούτως ευδόκησε, τελείωσε η υπόθεση. Τι είσαι εσύ και ρωτάς? Σε έκανε άνθρωπο. Το ότι σε έκανε άνθρωπο, αυτό είναι η πρώτη του δημιουργία. Αυτό είναι θαύμα, θα πείτε. Ναι, θαύμα εν συγκρίση, μπορούσε να σε κάνει και πίθηκο και γορίλα και γάτα και σκυλί. Σε έκανε άνθρωπο. Αυτό όμως που είναι θαυμαστό πράγμα, είναι πολύ εύκολο για το Θεό. Γιατί είναι εύκολο για το Θεό? Για δύο λόγους. Πρώτον, ότι δεν ρωτάει κανέναν ο Θεός, δεν είχε καμία αντίδραση προκειμένου να πει το ποιήσω με έναν άνθρωπον κατ' εικόνα και καθομοίως. Καμία αντίδραση. Ποιος θα αντιδράσει? Ποια αντίσταση υπάρχει? Δεν υπάρχει ακόμα ελεύθερα βούλησης. Τώρα θα γίνει η ελεύθερα βούλησης. Τώρα θα φτιάξει την ελεύθερα βούληση που θα κάνει τον άνθρωπο. Άρα λοιπόν δεν έχει καμία αντίδραση, δεν αντιστέκεται κανείς. Πανεύκολο δεν είναι παντοδύναμη να κάνει τον άνθρωπο. Και είναι και δεύτερον πανεύκολο, διότι δεν του στοιχίζει του Θεού. Έκανε τον άνθρωπο με χώμα και με λόγο μόνο. Πήρε χώμα, τον έπλασε και ενεφίσε με το λόγο του και επίησε τον άνθρωπον. Είπε και γεννήθησαν τα πάντα. Όταν όμως έρχεται η στιγμή να κάνει την ανάπλαση του ανθρώπου και να με κάνει εμένα και εσένα καινούριο άνθρωπο, αυτή είναι η αναδημιουργία, τότε είναι χιλιάδες και εκατομμύρια φορές πιο θαυμαστή η ενέργεια αυτή του Θεού, πάλι για δύο λόγους. Διότι ο Θεός έκανε με δύσκολο τρόπο αυτή την αναδημιουργία και μας έκτισε καινούς ανθρώπους, μας έφτιαξε και μας θέλει καινούς ανθρώπους. Ποια είναι η δυσκολία? Πρώτον, ότι δεν μπορεί να κάνει τον άνθρωπο καινούριο μόνος του. Όταν μπροστά του έχει την αντίδραση του ίδιου του ανθρώπου. Ο Θεός όταν αναδημιουργεί τον άνθρωπο, κάνει καινό άνθρωπο, καινούριο άνθρωπο, έχει την αντίδραση της ελευθέρας βουλήσεως που του έδωσε. Την αντίδραση που λέγεται πείσμα. Δεν θέλει ο άνθρωπος. Και όταν ο Θεός θέλει, εκείνος δεν θέλει. Και επειδή ο Θεός θέλει να κάνει εκείνο που πρέπει, και εκείνο που πρέπει είναι να μην κάνει αυτό που δεν θέλει ο άνθρωπος, δεν κάνει ο Θεός αυτό που δεν θέλει ο άνθρωπος. Τότε όταν ο Θεός δει την πόρτα της ελευθερίας του ανθρώπου ανοιχτή και λέει Κύριε μπες μέσα, τότε κάνει την αναδημιουργία και ανάπλαση, αλλά και πάλι με δύσκολο τρόπο. Πιο δύσκολο τρόπο. Στην πρώτη δημιουργία χρησιμοποίησε χώμα και λόγο. Στη δεύτερη δημιουργία χρειάστηκε λόγος και αίμα. Γι' αυτή λέγεται αίμα της καινής διαθήκης. Αίμα της καινής κτήσεως. Είναι το αίμα της καινής διδαχής. Είναι το αίμα της καινής αγάπης. Είναι το αίμα του καινούριου κόσμου. Γιατί αυτό το αίμα είναι που έπλασε τον άνθρωπο και τον έκανε καινούριο άνθρωπο. Βλέπετε λοιπόν, μέχρι τώρα σας είπα τρία στοιχεία για τον καινούριο άνθρωπο. Να γίνει μαθητής του Χριστού. Δεύτερον, να ξεντηθεί τον παλιό άνθρωπο, τον βρωμιάρη, τα ρούχα της αμαρτίας. Τρίτον, να αντιθεί το Χριστό που τον ξανακτίζει κτισθέντα εν δικαιοσύνη και οσιότητη, για να ζήσει ενάρετα και όσια. Όμως θα ήθελα λιγάκι πρωτού τελειώσει το κήρυγμα να μπω λίγο στο πρακτικό μέρος. Πιο πρακτικά, τι σημαίνει κενός άνθρωπος? Έχω να αντιμετωπίσω 10 παιδιά, 10 νέους, 10 υπαλλήλους,
10 γυναίκες, τι θα τους πω για να γίνουν καινούργιοι άνθρωποι? Με θεωρίες? Ο Χριστός ήταν κενός άνθρωπος, ήταν ο κενός ο θεάνθρωπος της Καινής Διαθήκης? Δεν καταλαβαίνουν. Θα αρχίσουμε από τα πολύ απλά, όπως ο Παύλος όλα αυτά που είπε παραπάνω τα μεταφράζει σε 2 πρακτικά συμπεράσματα και σε άλλα, αλλά θα περιοριστούμε σε αυτά τα 2. Ο κενός άνθρωπος σηματοδοτείται από συγκεκριμένες πρακτικές του, ενέργειες που έχουν σχέση με τα μέλη του σώματός του. Με το στόμα του, με τα αυτιά του, με τα μάτια του, με την καρδιά του, με τα χέρια του, με την ψυχή του, με την διάνοιά του, έχουν σχέση. Για να δούμε λοιπόν τι λέει ο Παύλος. Πρακτικές εκδηλώσεις της ζωής του ανθρώπου, του καινού ανθρώπου. Πρώτον, η πρακτική εκδήλωση φαίνεται από το στόμα. Όταν ο αδελφός Ιάκωβος λέει «Ήτης εν λόγω ουπτέι ούτως τέλειος ανήρ», αυτός είναι καινούριος άνθρωπος, όπως όποιος συγκρατεί το στόμα του. Φτάνει αυτός που συγκρατεί το στόμα να γίνει καινούριος άνθρωπος. Ας δούμε πρακτικά πώς το λέει ο Απόστολος Παύλος στην προς Εφεσίους. Αποθέμενη το ψεύδος. Το ψεύδος. Ψεματάκι λέμε. Πάμε στο πνευματικό και λέμε είπα και ένα ψεματάκι. Πέραν του ότι αυτό το ψεματάκι είναι ψεματάρα τελικά, δεν υπάρχει ψεματάκι, δεν υπάρχει υποκοριστικό στην αμαρτία, έτσι. Αλλά εμείς βάζουμε το υποκοριστικό, είναι με ένα ψεματάκι, ναι, ένα μικρό ψεματάκι, είπε και ο διάβολος, και μας έβγαλε από την κοινωνία του Θεού, από τη ζωή του Θεού και μας οδήγησε στην τραγωδία της αμαρτίας. Μικρό ψεματάκι θα το έλεγες εσύ. Τι είπε ο καημένος? Ένα μικρό ψεματάκι. Το ψεματάκι, δεν υπάρχει ψεματάκι, υπάρχει ψεύδος, και το ψεύδος μας κάνει συγγενείς. Ξέρετε, εμείς δεν είμαστε έτοιμοι να αφήσουμε τους συγγενείς μας, και δεν εννοώ τον πατέρα μας και τη μητέρα μας, αυτό είναι για τους αφιερωμένους περισσότερο, αλλά και για τους παντρεμένους είναι, που πρέπει να αφήσουν τον πατέρα και τη μητέρα και να κοιτάξουν τη γυναίκα τους, ο άντρας, και τον άντρα η γυναίκα. Αλλά να πω κάτι, ο Χριστός, έτσι, που άφησε τη Ναζαρέτ και πήγε στην Καπερναούμ, δεν άφησε κάτι. Και στην Ναζαρέτ και στην Καπερναούμ δεν άφησε ποιους? Τους συγγενείς του. Ποιοι ήταν οι συγγενείς του Χριστού? Το λέει πολλές φορές στα τροπάρη ύμνη. Οι συγγενείς του Χριστού είναι τα 2 πρόσωπα, τα ομοούσια πρόσωπα της μιας Αγίας Τριάδος. Δεν άφησε πουθενά τους συγγενείς του, ποτέ. Το Πνεύμα του Άγιον και τον Πατέρα. Εμείς πρέπει να αφήσουμε τους συγγενείς μας, και οι συγγενείς μας, δεν λέω τον πατέρα μας και τη μητέρα μας, τους συγγενείς μας, εκείνους οι οποίοι μας φτύρουν και είμαστε φίλοι, κολλητοί τους, να αφήσουμε το μεγάλο μας συγγενή, που τον αφήνουμε και σερβίρει την αμαρτία και μας την κάνει γλυκιά, το διάβολο. Γι' αυτό λέει αποθέμενη το ψεύδος, λαλείτε την αλήθειαν. Προσέξτε μια λεπτομέρεια. Έκαστος μετά του πλαισίον αυτού, ότι εσμέν αλλήλων μέλη. Ο Αγίος Ιωάννης ο Εξώσμος λέει πάντων αίτιον των κακών το στόμα. Για όλα τα κακά αιτία είναι το στόμα. Συγκρατείς το στόμα σου, το συγκρατείς με ψέματα, το συγκρατείς να μην φλιαρίσεις, το συγκρατείς να μην κατηγορήσεις, το συγκρατείς να μην κάνεις μια άγρια κριτική του άλλου, το συγκρατείς να μην ψευδολογήσεις, να μην ψευδομαρτυρήσεις, να μην συκοβατήσεις, το συγκρατείς να μην εσχρολογήσεις, να μην βλαστημίσεις, να μην λες χυδαία πράγματα, το συγκρατείς. Αν το συγκρατήσεις, τότε όλα τα κακά αποφεύγονται. Ακούτε, θα πείτε τότε οι μουγγοί αποφεύγουν τα κακά. Δεν μιλάνε με το στόμα, μιλάνε με άλλο τρόπο. Το θέμα δεν μιλάει με το στόμα κανείς, παίρνει στο μολύβι και γράφει τα πιο έσχρα πράγματα. Το θέμα είναι τι βγαίνει από την καρδιά. Του πεσέμου της καρδίας λαλεί το στόμα. Και λέει ο Παύλος, και λαλείτε την αλήθεια έκαστος μετά του πλησίον. Ο Χριστός όμως λέει, το στόμα ούτω στόμα, αλλικακός αυτό χρώμενη το στόματι. Δεν φταίει το στόμα, αλλά εκείνοι που κάνουν κακή χρήση του στόματος. Εντεύθεν ύβρις, λιδωρίες, βλασφημίες, εκάβματα,
ανάβουμε φωτιές με το στόμα, μια λέξη ανάβει φωτιές, καύματα των ειδονών, φόνοι, μοιχείε, κλοπέ, ληστείες, να πω σήμερα, τα πάντα όλα από το στόμα. Να αποθέσουμε το ψεύδος, γιατί είπαμε ότι το ψεύδος δεν είναι μικρό ψεύδος, μας καθιστά συγγενείς του διαβόλου, και διότι ο διάβολος είναι ο πατήρ του ψεύδους. Αλλά το ψεύδος έχει δύο μορφές, το ψέμα δηλαδή, έχει δύο μορφές. Όταν το ψέμα αναφέρεται σε ιδεολογία, δηλαδή στην πίστη σου, τότε και λες ψεύτικα πράγματα και διαστρεβλώνεις την πίστη, και τη διαστρεβλώνεις την πίστη διότι δεν είσαι κενός Ορθόδοξος, δηλαδή καινούριος Ορθόδοξος, δηλαδή δεν είσαι Ορθόδοξος της Καινής Διαθήκης, θα διαστρεβλώσεις την πίστη από δεν ξέρεις την Καινή Διαθήκη, και τότε το ψέμα λέγεται αίρεσης. Όταν το ψέμα είναι στη συναλλαγή την καθημερινή με τους άλλους ανθρώπους, τότε το ψέμα λέγεται απάτη. Και ο ένας απατάει τον άλλον. Κουραστήκαμε με τις απάτες, με όλα αυτά που γίνονται αυτές τις μέρες. Λέει του άλλου, γιατί τα πήρες αυτά τα χρήματα, 25.000 εσύ τα πήρες, προσημειωμένα χρήματα, διευθυντής ενός νοσοκομείου που είναι για τα παιδιά, και εσύ τα πήρες για την τσέπη σου. Αμέσως η δικαιολογία, το ψέμα. Ξέρετε, τα πήρα για να βοηθήσουμε τα παιδιά που είναι παχύσταρκα. Ρε, δεν αφήνεις τα ψέματα αυτά, ορίστε, νάτα, σε πιάσαμε επαυτοφόρο. Και ναι, με πόσους θα πιάσουν επαυτοφόρο με τα ψέματα, και πόσους θα δικάσουν, και αν δικάσουν. Είναι τόσοι πολλοί φάκελοι που σε 100 χρόνια δεν προλαβαίνει να τελειώσουν οι ανακρίσεις, αδελφοί μου. Έτσι καταντήσαμε ψευταράδες σε αυτόν τον τόπο. Τι είναι ένα ψεματάκι. Σας είπα κι άλλη φορά, μου ήρθε κάποιος χριστιανός και λέει, πάτε ένα μικρό ψεματάκι να το πω. Η σύνταξή μου από 600 θα γίνει 900, δεν μπορώ με 600. Και εγώ σκύβω το κεφάλι και δεν το απαντώ. Και τότε μου λέει, πάτερ, συγγνώμη που σας έβρε σε δύσκολη θέση. Καλύτερα με 600 ευρώ στον παράδεισο παρά με 900 στην κόλαση. Μα το είπε αυτό ένας. Τα εκατομμύρια των Ελλήνων λένε το αντίθετο, με ένα ψεματάκι. Το ψέμα λοιπόν είναι απάτη, και το ψέμα ιδεολογικά γίνεται αίρεσης και διαστρέβλωσης. Και έπειτα, για ποιο άλλο λόγο δεν θα λέμε ψέματα, το λέει εδώ. Διότι πρέπει να λαλούμε αλήθεια έκαστος μετά του πλησίον αυτού, γιατί ότι εσμέν αλλήλων μέλη. Είναι δυνατόν να κοροϊδεύει το χέρι ή το πόδι, να κοροϊδεύει το μάτι το στομάχι? Δηλαδή, να το πω απλά, βλέπει το μάτι μία παγίδα μπροστά, παγίδα, νάρκη, και κοροϊδεύει τα πόδια και λέει ψέματα στα πόδια, δεν υπάρχει νάρκη. Άμα κοροϊδεύσει το μάτι, τα πόδια, πάει τελείως ο άνθρωπος. Δεν κοροϊδεύει το μάτι. Ο άλλος είναι σώμα του μέλος του δικού σώματος. Είναι δυνατόν ποτέ η όσφρησης, που είναι φοβερή αίσθηση μας έδωσε ο Θεός, είναι δυνατόν η όσφρησης να κοροϊδέψει το στόμα, δηλαδή κάτι που σου βρωμάει, ότι είναι βρώμικη πια τροφή, έχει μολυνθεί η τροφή, εσύ να μην το πεις στο στόμα, δηλαδή να αφήσεις το στόμα να δοκιμάσεις, αφού το λέει η μύτη σου, μην δοκιμάζεις. Αν δεν ειδοποιείς το στόμα, να μην το βάλεις στο στόμα του την τροφή, θα πεθάνεις. Είναι δυνατόν ποτέ η γλώσσα που ξέρει ότι αυτό που θα φάει είναι πικρό και δηλητηριασμένο να επιτρέψει στο στομάχι και να μην ειδοποιήσει το στομάχι να μην υποδεχτεί αυτή την τροφή? Όπως συνεργάζονται λοιπόν τα μέλη του σώματος και δεν λέει ψέματα το ένα το άλλο, και όπως προφυλάσσει το ένα μέλος το άλλο σώμα, έτσι λέει ο Παύλος, είμαστε αλλήλων μέλη, και επομένως δεν μπορούμε να κοροϊδεύουμε ο ένας τον άλλον και δεν μπορούμε να καλύπτουμε μερικά πράγματα. Κοίταξε, λέει, μην πας, θα σε καρφί αν πας και το πεις. Καρφί, δηλαδή ο άλλος κλέβει το δημόσιο και εγώ τι πρέπει να κάνω? Εγώ θα είμαι συνένοχος? Λάθος. Είμαστε, θα λέμε την αλήθεια μεταξύ μας, λέει ο Παύλος, και λαλεί την αλήθεια έκαστος μετά το πλησίον, διότι είμαστε αλλήλων μέλη.
εκ γάρ του περισσεύματος, λέει ο Χριστός στο κατά Ματθαίον, της καρδίας στο στόμα λαλεί. Ο αγαθός άνθρωπος εκ του αγαθού θησαυρού εκβάλλει αγαθά, ενώ ο πονηρός εκ του πονηρού θησαυρού εκβάλλει πονηρά. Ο λόγος μου λοιπόν το στόμα μας να είναι καθαρό. Και καθαρό δεν σημαίνει απλώς, δεν λέω για άσχημα, δεν λέω βριτσικές, δεν λέω απάτες, αλλά δεν σημαίνει μόνο άρνηση, σημαίνει και θέσεις. Λαλείτε την αλήθεια. Να μιλάμε στους άλλους την αλήθεια. Ένας κόσμος ολόκληρος περιμένει από εμάς να ακούσει ένα λόγο παρηγοριάς, ένα λόγο αγάπης, ένα λόγο πιστικό, ένα λόγο Ευαγγελίου. Ο Ιερός Χρυσόστομος πάνω σε αυτό σημειώνει, δια τούτος η στόμα και γλώσσαν έδωκεν ο Θεός. Γι' αυτό σου έδωσε το στόμα και τη γλώσσα ο Θεός, ή να ευχαριστείς αυτό, όχι απλώς για να μην βρίζεις το Θεό, αλλά και να τον δοξολογείς το Θεό. Εγώ λέει είμαι εντάξει με το στόμα μου, τι έκανες, προσευχή, πώς είναι εντάξει το στόμα σου, δοξολόγησες το Θεό. Το έδωσε στο στόμα είναι οικοδομή των πλησίων. Τι μου λες, εγώ δεν βρίζω, δεν κοροϊδεύω, δεν συκοφαντώ, δεν κατακρίνω. Οικοδόμησες τους άλλους. Τόσοι είναι έτοιμοι, ετοιμόρροποι να κλονιστούν στην πίστη. Εσύ τους οικοδόμησες. Εάν καθερείς την οικοδομή, βέλτιον σιγάν και μηδέποτε φθέγγεστε. Αν κάνεις το αντίθετο εσύ, και όχι μόνο δεν οικοδομείς, αλλά γκρεμίζεις τους άλλους, τότε κλείς το στόμα σου. Καλύτερα και να μην μιλάς. Καλύτερα να σιγάς. Ο Παύλος λοιπόν βλέπει τον κενό άνθρωπο και πρακτικά. Θεωρητικά το είπαμε, είναι ο μαθητής του Χριστού. Θεωρητικά είναι αυτός που πετάει τον παλαιό άνθρωπο. Θεωρητικά είναι αυτός που ντύνεται τον καινούριο άνθρωπο, τον κενόν, τον Ιησού Χριστό. Πρακτικά είναι αυτός που προσέχει το στόμα του, το στόμα, να αρχίσουμε να προσέχουμε το στόμα μας από σήμερα. Όλοι το στόμα μας, και εγώ που σας μιλάω, όλοι έχουμε αμαρτήσει και στο νέο χρόνο κάνουμε αμαρτίες με το στόμα. Κατακρίναμε με το στόμα, επικρίναμε με το στόμα. Το δεύτερο που λέει ο Παύλος πρακτικά είναι να προσέχουμε εκτός από το στόμα και τα χέρια μας. Μετά το ψέμα βέβαια πάντοτε είναι η κλοπή. Βλέπετε ότι πάντα συνεργάζονται, άλλωστε το ψέμα τις πιο πολλές φορές, όχι πάντα, είναι για λόγους κλοπής. Δηλαδή κάτι κλέψαμε, κάτι πήραμε, και λέμε ψέματα. Αλλά το κλασικό παράδειγμα στην Καινή Διαθήκη, όπου βλέπουμε να συνεργάζεται καταπληκτικά το ψέμα με την κλοπή, είναι το παράδειγμα του Ανανία και της Σαπφύρας. Και ψέμα και κλοπή. Και κλέψανε τα μισά από τα οποία πουλήσανε και δεν τα πήγαν στους Αποστόλους, ενώ έδωσαν υπόσχεση θα τα δώσουν όλα στο Θεό, όλα στους φτωχούς, και μετά είπαν και το ψέμα, ότι τόσα μαζέψανε και δεν μαζέψανε τα υπόλοιπα. Βλέπετε ότι το ψέμα γινάει την κλοπή και η κλοπή μετά δημιουργεί προϋποθέσεις για να πούμε το ψέμα. Και μετά λέει ο Απόστολος Παύλος για τα χέρια μας να είναι καθαρά. Ο κλέπτον, είναι πολύ επίκαιρος ο λόγος του, κλεπτοκρατία τελικά έχουμε στον τόπο μας. Ο κλέψας του κλέψαντος είναι. Εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχουν τίμοι ορθόδοξοι χριστιανοί στην Ελλάδα, παρά ελάχιστες χιλιάδες, φυσικά δεν φτάνουν τις 100.000, ελάχιστοι. Αν πάρω μόνο τα περιουσιακά στοιχεία σε κτίρια που έχουν κατασκευάσει οι Έλληνες για τον εαυτό τους και την οικογένειά τους, τότε θα δούμε ότι είναι όλοι κλέπτες, εκτός από τους λίγους που είναι τίμοι και αρκούνται στον τίμιο υδρότα και αρκούνται σε αυτό που λέει ο πρόδρομος, αρκείστε τις οψωνίες ημών, και αρκούνται σε αυτό που λέει ο Χριστός, έτσι, εν το υδρότη του προσώπου σου φαγεί τον άρτο σου, λέει ο Θεός. Αυτοί πόσοι είναι? Δεν είναι δυνατόν να έχουμε παγκόσμιο ρεκόρ, εμείς οι Έλληνες παγκόσμιο ρεκόρ έχουμε στην πολυτέλεια της κατοικίας. Σε κανένα κράτος του κόσμου δεν έχουν τόση πολυτελή σπίτια όπως έχουν οι Έλληνες. Δεν τα κάνανε με τον τίμιο υδρότα τους, με κλοπές, με κομπίνες. Δεν είναι δυνατόν ένα νησάκι που λέγεται Μύκονος, ας πούμε, ξαφνικά φύτρωσαν βίλες πολυτελέστατες, δεν γίνανε με τίμιο υδρότα, αποκλείεται. Ούτε είναι δυνατόν ποτέ να ισχύει το νούμερο που λέει η Διεθνής Τράπεζα,
ότι εμείς οι Έλληνες εμείς που λέμε έχουμε κρίση και πεινάμε, και φυσικά υπάρχουν άνθρωποι που πεινάνε, και φυσικά υπάρχουν άνθρωποι που έχουν μία κατοικία, και φυσικά υπάρχουν άνθρωποι που μένουν σε μια παράγκα, αλλά οι περισσότεροι είναι κλέφτες. Γιατί το νούμερο που έδωσε η Διεθνής Τράπεζα, ότι τα σπίτια που έχουν οι Έλληνες αξίζουν 3,5 εκατομμύρια ευρώ. Το αντιλαμβάνεστε? Μη μου πείτε ότι αυτά τα 3,5 εκατομμύρια ευρώ βγήκαν από τον Τίμιο Ιδρώτα, ο κλέψας του κλέψαντος, και τα βλέπουμε καθημερινά. Γι' αυτό ο Παύλος δίνει σημασία, δεν φτάνει να κάνω υψηλή θεολογία. Εάν κλέβεις έστω και 1 ευρώ, εάν κλέβεις έστω και ένα εισιτήριο στο μετρό, και βγαίνεις και λες τον άλλο, πάρ' το εισιτήριο το δικό μου, μην κόψεις εσύ εισιτήριο, και γίνεις κλέπτης. Δεν με ενδιαφέρει ένα εισιτήριο, αν είναι 1 ευρώ ή αν είναι 1 εκατομμύριο, αν είναι 500 εκατομμύρια, πώς είναι αυτά του ταχυδρομικού του μυευτηρίου. Με ενδιαφέρει ότι την τάση για κλοπή την έχουμε όλοι μέσα μας. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν πολύ απλά για να γίνουμε καινούργιοι άνθρωποι. Ούτε ψέμα, το στόμα προσοχή, ούτε τα χέρια θα ξανακλέψουν. Ο κλέπτον μικέτη κλεπτέτο, μάλλον δε κοπιάτο εργαζόμενος το αγαθόν τες χερσίν, ή να έχει μεταδιδώνε το χρίαν έχοντι. Εδώ έχει 3 διαστάσεις. Δεν, για να μην κλέβει κανείς πρέπει να δουλεύει τίμια, χειρονακτικά ή πνευματικά. Δεν λέω ότι όλοι θα ξαναγίνουμε αγρότες, ούτε λέω ότι όλοι να ξαναγίνουμε εργάτες, αλλά γιατί να υποτιμούμε μερικά επαγγέλματα? Δεν είναι όλα τίμια. Γιατί δεν έχουμε πρότυπό μας ως προς την εργασία τον ίδιο τον Κύριό μας, ο οποίος στη Ναζερέτ ήταν εργάτης στο ξυλουργικό εργαστήριο του Ιωσήφ? Μα λέει, το παιδί μου με 2 πτυχία, με 3 πτυχία ξαναγίνει αγρότης. Και γιατί είναι υποτιμητικό να είναι αγρότης? Και γιατί είναι υποτιμητικό? Δεν λέω ο πρόεδρος της Δημοκρατίας να πηγαίνει τη νύχτα να δουλεύει στο τυπογραφείο και να γίνει εργάτης. Όχι, δεν έχω τέτοια απέτηση. Έχει άλλα καθήκοντα. Αλλά μην υποτιμάς και εκείνον ο οποίος θέλησε, και αυτός λέγεται Απόστολος Παύλος, να δουλεύει τη νύχτα με τα χέρια του, χειρονακτικά, για να μην πάρει ένα κομμάτι ψωμί από την εκκλησία και να δείχνει τα χέρια του και να λέει, τες χρίες μου και τις σούσιν μετε μου υπηρέτησαν οι χείρες αυτές. Γιατί φεύγουμε από αυτό το θαυμασμό του Παύλου, ο οποίος όχι δεν έκλεβε, όχι δεν έπαιρνε, όχι μισθό δεν ήθελε, όχι τα δικαιώματα του θυσίαζε, όχι τα δικαιώματα τα στοιχειώδη δεν τα ήθελε, για να μην εγκοπήν για να μην δώσει καμιά αφορμή για το Ευαγγέλιο, αλλά και τα χέρια τα ροζιασμένα από τη δουλειά που έκανε, να είναι σκηνοποιός. Γιατί να μην θαυμάζουμε αυτά τα χέρια? Θα καταντήσουμε στα άλλα τα χέρια, στα βρώμικα χέρια. Και τα βρώμικα χέρια είναι το μαύρο χρήμα. Και μαύρο χρήμα είναι ό,τι δεν βγαίνει τιμία. Παπά, του είπα προηγουμένως, προχθές κάποιος, παπά, ναι, αυτό που πήρες, τα 2 ευρώ που πήρες με το χαρτάκι της γιαγιάς που σου έδωσε να μνημονεύσεις, είναι μαύρο χρήμα, παπά. Μη γελάς, εγώ δεν γελάω, είναι μαύρο χρήμα. Το πες στην εφορία, φορολογήθηκες, σου ανήκει, έχεις μισθό, τι το θέλεις? Μαύρο χρήμα. Μάθε μόλις το μαύρο χρήμα. Ο γιατρός του μαύρο χρήμα, ο παπάς του μαύρο χρήμα, ο εφοριακός μαύρο χρήμα. Το αποτέλεσμα είναι να μην μπορεί ο άνθρωπος να βρει το δίκαιο του σε αυτόν τον τόπο και να αρρωστήσει και να λέει, πού θα πάω? Όλοι χρήματα θέλουνε. Πού είναι το δημόσιο και πού είναι το ΕΣΥ και πού είναι το ΕΟΠΗ και πού είναι το ένα και πού είναι το άλλο? Αυτό γιατί όλοι μάθαμε στο εύκολο κέρδος, που είναι κλοπή το εύκολο κέρδος, λεφτά χωρίς δουλειά. Ο Παύλος όμως εδώ δίνει και μια άλλη διάσταση. Δεν θα κάνουμε, λέει, θα εργαζόμαστε τίμια, όχι μόνο για να βγάζουμε τίμια τα αναγκαία στη ζωή, αλλά και για να έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε ελεημοσύνη. Είπα προηγουμένως, το λέει, ή να έχει μεταδιδώνε το χρήαν έχοντι, για να σου μένουν να δίνεις αυτόν που έχει ανάγκη. Έτσι. Την εικόνα του Χρυσοστόμου σας την έχω πολλές φορές, θα την επαναλάβω, γιατί είμαστε πάλι στην αρχή της χρονιάς και θέλω να ξαναεπαναλάβω ότι δεν γίνεται ένας καινός άνθρωπος, καινούργιος άνθρωπος, αν δεν κάνεις ελεημοσύνη μεγάλη.
αν δεν διαβάζεις Αγία Γραφή κάθε μέρα, αν το στόμα σου δεν το προσέχεις και αν δεν είσαι τίμιος και αν δεν καθαρίζεις τον εαυτό σου συχνά, δεν γίνεσαι κενός άνθρωπος. Την εικόνα του Χρυσοστόμου τη θυμάστε, που λέει για τις δύο γλάστρες. Στη μια γλάστρα έχουμε αγκάθια και στην άλλη γλάστρα έχουμε λουλούδια. Και αυτός που έχει και τις δύο γλάστρες παίρνει το ποτιστήρι και πάει καθημερινά και ποτίζει συνέχεια με σπατάλη νερού τη γλάστρα που έχει αγκάθια. Βρε, ποτίζεις τα αγκάθια, θα θεργέψουν, θα σε πνίξουν, θα σε ματώσουν, θα σε πληγώσουν. Και τη γλάστρα που έχει τα λουλούδια, μια φορά το μήνα τη θυμάται και ρίχνει μια σταγόνα. Θα μαραθεί το λουλούδι. Αυτοί είμαστε οι άνθρωποι. Οι Έλληνες έτσι είμαστε. Ας λεγόμαστε Ορθόδοξοι. Τη γλάστρα με τα αγκάθια, με τα περιττά πράγματα, με τα υλικά πράγματα, με τα ελιστικά πράγματα. Κάθε μέρα την ποτίζουμε, σπαταλάμε. Και τη γλάστρα με το λουλούδι, το ωραιότερο λουλούδι που λέγεται ελεημοσύνη, μια φορά το μήνα δώσουμε 2 ευρώ, 5 ευρώ, άντε 10 ευρώ. Με συγχωρείτε, αυτό είναι η μεταδοτικότητα για την οποία μιλάει ο Απόστολος Παύλος. Αυτό σημαίνει η αρχή των συγκοινωνικών δοχείων, ότι όλοι είμαστε μεταξύ μας αδέρφια και επομένως το χρήμα τρέχει όπως τα συγκοινωνικά δοχεία και πηγαίνει από χέρι σε χέρι για να μην πεινάει κανείς. Βλέπετε τι κοινωνικές διαστάσεις έχει το να είναι κανείς κενός άνθρωπος, καινούριος άνθρωπος. Γι' αυτό λέει ο Παύλος, δεν φτάνει μόνον η άρνηση να μην μιλάω. Εντάξει, δεν μιλάς. Και τα ψάρια δεν μιλάνε. Δεν πάνε στο παράδεισο. Δεν μιλάς, δεν λες κακά λόγια. Λοιπόν, εάν δεν μιλάς ωραία λόγια, λόγια οικοδομής, λόγια ομολογίας, τότε πώς θα σωθείς? Το ίδιο και με την κλοπή. Δεν κλέβω σου λέει, δεν κλέβω. Τώρα δεν κλέβω, είναι άλλη υπόθεση. Άμα έρθει στο δικό μου εφοριακό γραφείο θα σου πω εγώ αν κλέβεις. Εγώ έχω άλλο εφοριακό γραφείο και καταλαβαίνω ποιος κλέβει και ποιος δεν κλέβει. Αλλά δεν λέω εγώ, η Εκκλησία, το Ευαγγέλιο. Λοιπόν, αλλά ας υποθέσουμε ότι δεν κλέβεις. Το πιστεύω. Για μερικούς το πιστεύω. Ότι είναι απόλυτα τίμη. Το πιστεύω. Ότι ο χριστιανισμός έχει κάνει τίμιους ανθρώπους. Αυτή η τιμιότητα πρέπει να ξαπλωθεί παντού. Αλλά δεν φτάνει να μην κλέβουμε. Πρέπει αυτά που έχουμε να τα μοιραστούμε με τους άλλους για να κερδίσουμε τη Βασιλεία του Θεού. Αδελφοί μου, κενός άνθρωπος είναι το θέμα της σημερινής ομιλίας. Θα ήθελα να τελειώσω. Κενός άνθρωπος είναι αυτός που έχει τα 4 κενά που λέει η Αγία Γραφή. Το πρώτο είναι ο άνθρωπος της Καινής Διαθήκης. Είναι ο άνθρωπος του αίματος της Καινής Διαθήκης. Είναι το καινούριο αίμα. Πολλές φορές λέμε να μπει στον τόπο μας καινούριο αίμα, να έρθουν παιδιά. Βεβαίως, γιατί αλλιώς τελείωσε η υπόθεση του έθνους μας και τελείωσε η ιστορία του έθνους μας χωρίς παιδιά, το καινούριο αίμα. Αλλά για μας τους χριστιανούς ένας λόγος επιπλέον είναι ότι μπήκε το κενό αίμα, το αίμα της Καινής Διαθήκης. Κενός άνθρωπος είναι ο άνθρωπος της Καινής Διαθήκης, που καθημερινά μελετά την Καινή Διαθήκη για να γίνεται κενός άνθρωπος και καθημερινά και τακτικά προσπαθεί να μεταλαμβάνει το αίμα του Ιησού Χριστού για να γίνεται κενός άνθρωπος εγχριστωμένος. Δεύτερον, είναι ο άνθρωπος της καινής εντολής. Καινήν εντολήν δίδομη ημί, λέει ο Χριστός, ή να αγαπάτε αλλήλους. Καινούς άνθρωπος θα σου έχει την καινούργια εντολή. Την αγάπη ως καινούργια εντολή. Όχι ως παλιανθρωπιά και ως βρωμιά, την αγάπη που τον κάναμε βρώμικο έρωτα, σεξουαλική ανώμαλη υπόθεση. Δεν είναι αυτή η αγάπη. Αυτή είναι βρωμιά. Την καινή αγάπη. Μια αγάπη θυσίας, μια αγάπη προσφοράς, μια αγάπη χωρίς ρατσισμό, μια αγάπη που δίνει την αλήθεια στον άλλον, μια αγάπη που θυσιάζεται και σταυρώνεται. Κενός άνθρωπος είναι ο άνθρωπος της καινής, πέστε, διαθήκης. Δεύτερον, είναι της καινής εντολής. Πέστε το, της καινής εντολής. Κενός άνθρωπος είναι ο άνθρωπος της καινής κτήσεως. Καινή κτήσης. Η Εκκλησία είναι η καινή κτήσης, η καινούργια κτήσης. Αν μέσα στην Εκκλησία πηγαίνουμε και δεν ζούμε αυτό το καινούργιο, το νέο,
Και έχουμε μία μούχλα μες στην Εκκλησία, το παλιό της μούχλας. Όλα καινούργια είναι μες στην Εκκλησία. Δεν λέω καινούργια έπιπλα, δεν λέω καινούργιους πολυελαίους, λέω καινούργιο πνεύμα, καινούργια ζωή, καινούργια αναπνοή. Καινός άνθρωπος, πρώτον, ο άνθρωπος της καινής, πέστε, διαθήκης, ο άνθρωπος της καινής εντολής, τρίτον, ο άνθρωπος της καινής κτήσεως, και τέταρτον, και το σπουδαιότερο, είναι ο άνθρωπος της καινής νοσταλγίας, του καινούργιου ονείρου. Έχουμε καινούργιο όνειρο, καινούς ουρανούς και καινήν γην, κατά το επάγγελμα αυτού προσδοκόμεν. Αμήν. Πέστε το αμήν.